top gun. Ναι, από Καστοριά τηλεφωνώ. Ναι, ομάδα. ΠΑΟΚ. Ναι, πες μου, φίλε. Ναι, να ρωτήσω λίγο. Η Μόλντε και η Χερεφέν έχουν προκριθεί στην Ευρώπη φέτος? Τι να κάνει? Η Μόλντε και η Χερεφέν έχουν περάσει στην Ευρώπη, έχουν βγει στην Ευρώπη φέτος? Τι λέει, μωρέ. Κάτσε λίγο να μας κάνει. Κάτσε λίγο, γιατί έχουμε εδώ να μας μεταφράζει ένας παουτζίδες. Σιγά σιγά μιλά. Τι είπε? Μ' ακούς? Η Μόλντε και η Χέρεφε, ναι. Ναι, έχουν περάσει, έχουν βγει στην Ευρώπη Ναι, φέτος. έχει περάσει, άκου να δεις, έχει περάσει η Ατλέτικο, επίσης η Γιουβέντους, τόσες καλές ομάδες. Υπάρχει περίπτωση η Χερεφέν και η Μόλντε να κληρωθούν τον Ολυμπιακό, δηλαδή? Τι υπάρχει περίπτωση? Η Χερεφέν και η Μόλντε να κληρωθούν τον Η Καμπάλα έχει Ολυμπιακό. περάσει επίσης. Η Καμπάλα που είναι φόβος και τρόμος των Παουτζίδων και των Παναθηναϊκών. Έχει περάσει, ρε, από την Καστοριά. Να δεις γράμματα που έχω για την Κούνα σου, για την Καστοριά. Άκου τώρα. Άκου να σου πω κάτι, Παουτζή. Καλά το είπες στην πλακία σου. Εσύ γιατί δεν κατέβηκες στο Καραϊσκάκι? Στην Ευρώπη θέλει. Άντε γεια! Εσύ ρε, εσύ. Άστο ρε, σε ρώτησα, ποια Ευρώπη? Εσένα σε ρώτησα. Γιατί δεν κατέβηκες στο Καραϊσκάκι? Απάντησε και μετά πες για Ευρώπη. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Εσείς. ΠΑΟΚ είναι. Ναι. Πες, φίλε. Λοιπόν, παιδιά, φέτος βλέπω να δείτε την εποχή με τους κορνέδες εκεί στην Ολυμπιακό. Εντάξει, να δούμε τους κορνέδες. Δηλαδή, να σου πω πώς το βλέπεις. Κάτσε, να μας το Εσύ πέρυσι τι έκανες με τον Αναστασιάδη και με τον Τούτορ, πώς το λένε, τον Κροάτι που διώξατε? Τι έκανες? Που σας είπε, άκου να σου πω. Αφού είμαι στο Καραϊσκάκι θα βρίσκουμε 3 γκολ. Ναι, καλά, εντάξει. Σου έχουμε κάνει τον κολονάρε. Το μόνο που έχεις κάνει είναι να έρθεις στο λιμάνι και να ψάχνεις τις βαλίτσες σου. Άκου μόρι πουτάνα. Πουτάνα στο Καραϊσκάκι. Άσε με ρε τώρα με τον κάτω ευθυγόντικο. Όταν ήταν να έρθει στο Καραϊσκάκι, δεν ήρθες. Νίκο, ναι. Ναι. Ναι, από Καστοριά. Ναι. Πόσο λίγο ρε παιδιά. Λέτε τους Παουτζίδες συνέχεια κότες που δεν κατέβηκαν πέρσι στο Καραϊσκάκι. Όχι μόνο τώρα εσύ. Τι να πούμε ρε, εσύ, έλα ρε, τι θες να Αυτό έχεις εσύ, αυτό έχεις καταλάβει. Είναι ντροπή σου, δεν είναι. Κάτσε ρε. Τόσες εκπομπές που έχουμε κάνει, αυτό έχεις καταλάβει εσύ? Δεν έχεις καταλάβει ότι δεν έχεις ομάδα? Δεν σε υπολογίζουμε καν. Μέχρι ο Τούτορ έλεγε τι ομάδα είναι αυτή, πάμε να φύγω, δεν έχουμε ομάδα. Δεν έχουμε φορτούνι, δεν έχουμε ντέκε. Αυτό καταλάβεις μόνο εσύ. Βοηθήσουν με τον Αναστασιάδη 5 βαθμούς μπροστά και έχασες το πρωτάθλημα. Αυτό έχεις καταλάβει? Ότι δεν κατέβηκες μόνο. Είναι σημαντικό πάντως. Είναι ρετσινιά. Από εσάς τους δύο κατέβηκε κανένας κάτω στην Τούμπα. Έχει δίκτυωση του Άκου τώρα πού θέλεις να σου πω. Μπορεί να έχω πάει και να έχουμε πάει και περισσότερα παιχνίδια από σένα. Από σένα ειδικά, ναι. Από σένα ειδικά. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσύ. Ναι, από Καστοριά πάω. Ναι. Μούρα. Έλα, το σεντερφόρ του Ολυμπιακού, του Ναρετόπουλου στην Τρίπολη, πώς τον είδατε σήμερα? Δεν κατάφερε να σκοράρει, Έλα ρε Καραγκιόζη. Είσαι γελίος. Είσαι γελίος. Πήρες τηλέφωνο να πεις τι να πεις ρε γελίε. Είσαι ένας γελίος. Εγώ ναι. Ναι, εσείς. Ναι, από Καστοριά πάω. Α, Καστοριανός. Για πες μας εσύ. Λοιπόν, έχεις πάρει 6 και άλλες μαλακίες στο παρελθόν. Με 3 γκολ του Αθανασιάδη θα χάσετε μεθαύριο. Ρε πες τη μαλακία σου, έλα σου πω. Ρε εσύ Καστοριανέ, έχεις πάρει. Άκου να σου πω τώρα, μην κλείσεις. Κάτρικ θα κάνω Ρε πλάκα, έλα σου πω. Μην κλείσεις. Έχεις πάρει τόσες φορές εδώ πέρα και σε έχουμε μουλάνει στο παπάρι. Τι συνέχεια έκλεισες πάλι. Αυτό, δηλαδή για αυτό είσαστε. Μ' ακούτε? Ναι, ακούμε. Ναι, από Καστοριά πάω. Α, εσύ είσαι, ναι, έλα, πες μας. Μην γελάσεις μόνος σου κι εσύ. Τι είναι να κάνεις? Όχι, δεν γελάω. Αλλά βλέπω ότι όσο πλησιάζουν οι μέρες να πεις όσο πλησιάζουν οι μέρες πλησιάζει και η τσαπού που θα φας. Γεια σου και εσένα και στην Καστοριά. Και όπως είναι, πάρε και μια γούνα. Γιατί ο Βασιλιάς είναι γύμνο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ ναι. Εσύ. Από Καστοριά πάω. Α, καλώς το να. Ο ίδιος παίρνουμε. Μπράβο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, παιδιά, η ώρα που περίμενα. Πώς πήγατε χθες με την Καμπάλα? Εκείνη η ώρα δεν ήρθε. Με την Καμπάλα πώς πήγατε χθες? Ούτε Αρετόπουλο στα Σόνι, ούτε κανένα. Στη Στέπα. Να μιλάμε, να ακούει ο κόσμος, να καταλαβαίνει. Μονολόγια είναι αυτό. Με τον Τακώστα να παίξετε και να δείτε τι θα πάρει. Στο σχολείο δεν σε μάθανε να μιλάς ελληνικά.
Στο σχολείο δεν σε μάθα Τι να θα κάνει ο μιλάς. Ροντρίγκες εκεί Άντε, πέρα? γεια! Ρε, θα πάει πουτσα σύννεφο και περίμενε να δεις και την... Θέλω να είσαι και τη Δευτέρα εδώ. Στο σχολείο ρε, δεν σας μαθαίνουν να μιλάτε ελληνικά. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσείς. Από Καστοριά πάω. Ω, Καστοριανός. Πού ήσουν, ρε Καστοριανέ, γιατί άρχισε μια εβδομάδα. Όχι την εβδομάδα, δεν βγάλατε την Δεν πήρες τη τρόπο. Δευτέρα, ούτε την Παρασκευή. Τι περίμενες να κερδίσεις έτσι όπως κέρδισες. Έφυγες, Καστοριανέ. Πάρ' την Τζαπού και δρόμο. Έχεις την Τζαπού. Λήξτε του Καστοριανού. Άντε μπρος. Μπορεί πουτάνα Καστοριανή που θέλει να πάρεις και τηλέφωνο. Πάρε και το... Πάρεις τον Μπούνα. Ναι, θα είμαι. Εσύ είσαι. Από Καστοριά πάω. Έλα ρε Παουτζή. Πες μας ρε Παουτζή, σ' αφήνω να μας πεις τι έγινε. Εγώ δεν μπορώ με αυτό. Ναι, μιλάω εγώ ρε, έλα ρε. Θα απαντήσω ειλικρινά όμως. Ναι, πες μου. Γιατί έχεις μιλήσει εσύ ειλικρινά ρε ψεύτη. Έχεις μιλήσει εσύ ειλικρινά, αν είσαι ίδιος. Ο ίδιος, Αν είσαι ο ίδιος. Ναι, πες ρε που θα μου πεις και ειλικρινά. Εμείς πάντα ειλικρινά μιλάμε. Εσείς σας τριπουτάνες, οι διφορούμενες. Πες τώρα την ερώτησή σου. Για το περιστατικό με τους συγκεκριτά να μας πείτε τίποτα. Με ποιον. Για τον. Για ποιο είπε. Με ποιον είπες το περιστατικό. Τι είπε μωρέ. Ό,τι είπατε χαίρετε ρε. Ρε για την πουτσα που έχεις φάει στο Καραϊσκάκι να μας πεις τίποτα που έπαιρνες τηλέφωνα εσύ και μας έλεγες θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ και θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ. κάτσε, Τώρα τι ευαισθησία είναι αυτή. Κάτσε, Για την πουτσα. Εκεί για Δεν βρίζεις Λάκη. Τσαπού πες. Όχι λέω... Τσαπού. Ρε άλλο ρετάκι. Τσαπού. Μα είναι ένα γεγονός. Ναι, τον τσαπού πες. Μη βρίζεις. Έλα, Είναι ένα έλα. γεγονός. Έλα, καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Γεια σου. Από Καστοριά πάω. Ω, καλά. Άντε γεια! Σένα Εσύ δεν ξαναπαίρνεις. Είπαμε και παιδί. Εσύ δεν ξαναπαίρνεις. Ξαναπαίρνεις, γιατί σε κόκκι. Γιατί πήγες να πεις και κάτι που είχε γίνει και άμα θες να μάθεις την αλήθεια θα μπαίνεις μέσα στο ίντερνετ να δεις κάτι βιντεάκια. Όχι, όπως πήρες. Δεν ξαναπαίρνεις ρε. Άστα ρε. Δεν ξαναπαίρνεις. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια! Δεν ξαναπαίρνεις ρε τηλέφωνο εδώ. Όχι, ναι. Μέχρι να πεθάνω δεν ξαναπαίρνεις τηλέφωνο εδώ. Είσαι ψεύτης, είσαι... Όχι, Να μην πω άλλη λέξη. Όχι, να σου συνεπείς και όταν φάγατε το μπουκιτσί. Ναι, πάμε. Εσύ. Από Καστοριά πάω. Μας κάνατε... Άντε γεια! Έλα ρε μπουμπούνα. Άντε γεια ρε Παοκτζή! Ρε Παοκτζή! Άντε γεια ρε Παοκτζή! Σε όλα τα βήματα σε έχω βυθίσει! Και κάποιος Παοκτζής από την Καστοριά. Εγώ δεν θα πω ποτέ γαμώ την Καστοριά. Γαμώ τον Παοκτζή που πήρα θα το πω γιατί η Καστοριά είναι κατακόκκινη. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια! Δικό σου. Κάτσε με χτυπήσει. Τι έγινε. Πού ήταν να ξαναπάρεις. Γιατί. Έτσι. Α, να πω και ένα άλλο. Εσύ τώρα τσίμπησες επειδή είπα του Άκη να είναι πιο αντεκτικός στα τηλέφωνα. Και σου λέει ο Τάκης να είναι. Με σένα, μέχρι να πεθάνω, στον τάφο μου θα είμαι, θα σηκώνομαι και θα σου λέω άντε γεια. Με τα μακάβρια. Γιατί είσαι βρωμερό καθήκη. Κάτσε ρε με τα καθήκια. Είσαι βρωμερό καθήκη, Παοκτζού. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, φίλε μου, εσύ. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια. Ο Παοκτζής είσαι, κατάλαβα με τη μία και... Άσε να του μιλάγαμε λίγο. Ούτε πρώτη του χρόνου εσύ. Γιατί είσαι ψεύτης, πήρες μια φορά μες στη μαγιά σου, τι έγινε με το τρένο. Ναι. Εσύ ποτέ. 11 εκατομμύρια Έλληνες θα πάρουν τηλέφωνο, εσύ ποτέ. Καλησπέρα. Τι γίνεται, Είναι ο Παοκτζής, είναι ο Τι Παοκτζής. Είναι από την ψιθύριζες. Καστοριά ο Τι Παοκτζής. ψιθύριζες. Θα σε αφήσω. Ποιος είσαι. Θα σε αφήσω να μιλήσεις ποιος είσαι. Θα αφήσεις να μιλήσουν οι συνωμότες. Όχι, τώρα θα τον άφηνα ρε φίλε. Τώρα θα τον έκλειγα εγώ, θα σου πω εγώ. Ρε δεν πάει να δεις εκεί στη λίμνη της Καστοριάς άμα έχει σπάσει ο πάγος. Ναι, γεια σας. Γεια σου λέω. Από Θεσσαλονίκη παίρνω. Πες μας. Από την Καστοριά παίρνεις. Από Θεσσαλονίκη. Εντάξει. Παοκτζής. Ορίστε. Παοκτζής. Παουτζής. Πες φίλε Ναι, απ' την Καστοριά το είναι. όνομά σου, δεν πειράζει. Ας είπε τώρα Θεσσαλονίκη. Πες τώρα, γιατί ένα από την Καστοριά δεν τον αφήνει. Ναι, αυτός είναι. Από Θεσσαλονίκη. Ωραία, παιδιά. πες τι θες να πεις αγώνα. Θα σου πω εγώ τώρα. Θα σε πω εγώ. Όχι, απλώς θέλω να ρωτήσω με το Βέτο και τον Νικολάου θα δείτε στην Τούμπα φέτος. Όπως ερχόμαστε κάθε χρόνο. σε ζητάμε. Θέλουμε να σας περιμένουμε. Ναι, ρε, τι να περιμένουμε. Εσείς θα περιμένετε. Εμείς κλείσεις. ακόμα περιμένουμε πως να έρθετε από πέρυσι. Εσύ. Εμείς ακόμα περιμένουμε. Γελίε Καστοριανέ Παοκτζή. Καστοριανός είναι. Τόσο γελίος ήταν. Γελίε. Ευκρινίσω κάτι. Παοκτζίδες τηλέφωνο θα παίρνουν μόνο όσοι είναι από την Καστοριά. Από πουθενά άλλο.
Ναι, εσύ. Πάμε στο τηλέφωνο. Από Καστοριά πάω. Ναι, Άντε, γεια! Είναι σήμερα, εντάξει μας. Εσύ Ρε καλό στο κρασάκι στην τούρτα. ποτέ των ποτών. Τα μία θα πηγαίνεις στη Θεσσαλονίκη και παίρνεις τηλέφωνο, πας θα στη παίρνεις τα Θεσσαλονίκη. αρχίδια μας. Ναι, θα παίρνεις τηλέφωνο να μας παίρνεις εδώ. Επειδή σου είπα πήγαινε στην Καστοριά και πάρε με. Λοιπόν, ναι. Εσύ είσαι βέβαια. Στο κύπελο σας περιμένω. Άντε, γεια! Ναι, Ο Παουτζής από την Καστοριά. Ο Βλάκας, ναι. Ο Παουτζής από την Καστοριά. Έλα. Ωχ, ξέρεις ποιος είναι. Για περίμενε. Ο Τσάν. Άστο, Κινέζε. Απ' την Καστοριά και Θεσσαλονίκη δεν βγαίνεις. Είσαι ο Κινέζος είναι, ρε. Ποιος Κινέζος? Απ' την Καστοριά. Δεν είναι αυτός, άστο. Δεν είναι. Για Ωραία, πες. για πάμε. Έλα, Τάκη. Ναι. Τώρα που είπες και για τον Πάο. Ο άλλος Σαββίτης, είπατε πάλι ο Ελευθέρης. Τι είναι Ο άλλος Σαββίτης ήρθε και καλά να πούμε ότι η Ρωσία έχει βάλει 100 εκατομμύρια, αγοράζει, κάνει ράδι. Μη θυμηθώ και ένα αγώνα βόλεϊ. Άκου τώρα, ό,τι κάνουνε και οι άλλοι εκεί πέρα πάνω. Τι λέγανε, έλα ρε Καστοριάνε, πάρε ρε Παουτζή απ' την Καστοριά και οι άλλοι Παουτζίδες που μας είχατε σκοτήσει τον έρωτα. Λοιπόν, ναι. Εσύ είσαι. Πάω από Καστοριά. Άντε, γεια! Εσύ δεν θα πας ποτέ στο κοπί. Ποτέ εσύ από την Καστοριά. Εσύ ποτέ δεν θα πας από την Καστοριά. Ευρώς. Το Σαββίτη στο Δήμο Ναι, στον κόλλο σου. Παουτζή από την Καστοριά δεν ξαναπάρεις τηλέφωνο. Από Καστοριά μέχρι Αθήνα, πόσα χιλιόμετρα είναι, 400 χιλιόμετρα, παράδειγμα, ωραία, εκεί. Όλο αυτό το καλώδιο βάλτε στον κόλλο σου. Γιατί έχω μείνει στα παλιά τηλέφωνα εγώ, με το καλώδιο. Έλα, πει ένας μόνο. Α, σήμερα, επειδή έχω έτσι όρεξη, ρε παιδί μου, θέλω να μιλήσει. Του δίνω το δικαίωμα μόνο για αυτή τη φορά όμως. Ποιος? Αυτός από την Καστοριά, ο Παουτζή. Έλα ρε φίλε. Ναι, άντε σήμερα, Καστοριανέ, Παουτζή, πάρε τηλέφωνο ρε μάκα, να πούμε λίγο για τις ομάδες μας. Να μας πει για τον Ήβιτς, για το θέατρο που έπαιξε στη Λεωφόρο. Έλα φίλε. Από Καστοριά πάω. Βρήκατε ευκαιρία τώρα, Όχι, δεν ήταν αυτός. Τον καταλαβαίνουμε από τη φωνή τον άλλον. Και να σου πω σήμερα, επειδή έχω λίγο διάθεση, έχω έρθει με καλά, παρόλο που νευρίασα λίγο, θέλω να πάρει ο Παουτζής από την Καστοριά. Άσε με τώρα, αυτό κορυδεύεις. Όχι, δεν το κορυδεύω. Θέλει να πάρει. Και μόλις Μην πάρει- πάρεις την Παρασκευή, τώρα θα πάρεις. άμα Μόλις θέλεις. πάει θα το κλείσει. Θα το Όχι, κλείσει. άμα μπεις Θα το σωστά το κλείσει. κλείνω. Τι να, τι σωστά πάλι, θα πει τη... Θα ξεκινήσει από το ποδόσφαιρο, Ναι. από το μπάσκετ και θα πάμε και σε άλλα αθλήματα. Μεγάλες απαιτήσεις έχεις. Άμα θέλει, άμα θέλει. Μεγάλες να πάρει. προσδοκίες. Άμα θέλει, άμα θέλει να μην πάρει. Έλα φίλε μου. Λοιπόν, ναι. Εσύ βέβαια. Πάω από Καστοριά. Άντε, γεια! Γιατί ρε. Έτσι. Εσύ Ναι. ποτέ δεν θα πάρεις τηλέφωνο εδώ. Κάθε μέρα πρέπει. Μόνο αν θα δω μήνυμά σου εκεί, θα γράψεις πάω Καστοριά, ότι είσαι εσύ, δηλαδή να το Δεν διαβάσω διασταυρώνεται. και να πεις. Δεν διασταυρώνεται. Άσε ρε παιδί, μου, άσε να το δω, θέλω. Ναι, ναι. Μην επεμβαίνεις ρε. Μπορεί να κάνει ψέματα. Ρε, να κάνει ψέματα θέλω. Εντάξει, άντε, πες. Λοιπόν, Κάτσε κάτω μωρέ που σηκώθηκες. θα γράψεις, είμαι ΠΑΟΚ από την Καστοριά. Θα πεις ότι ο Ολυμπιακός είναι η καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα και σε παρακαλώ Τάκη και Άκη αφήστε με να μιλήσω. Τότε θα σε αφήσω. Να το δω γραμμένο εκεί θέλω. Να το δω γραμμένο και σου δίνω το λόγο μου θα σε αφήσω. Άμα σου έδωσε το λόγο του, εντάξει θα σ' αφήσω. Να το δω γραμμένο και έστω και από άλλο. Γιατί οι Ολυμπιακοί το Και κάνουν. να βγες να δω τι θα πεις. Ωραία. Γιατί εγώ θα ισχυρίζομαι ότι είναι δικό σου αυτό. Ναι, ωραία. Μπράβο. Πάμε Και στο να δω τι θα πεις. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Πάω από την Καστοριά, τι θα πεις ρε. Α, σταμάτα τώρα. Θα δούμε τι θα πει μετά όταν θα σου μιλήσει. Γράφτο. Ναι. Είμαι ο ΠΑΟΚ από την Καστοριά. Ο Ολυμπιακός είναι η καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Έχουμε. Ο ΠΑΟΚ είναι η πέμπτη ομάδα στην Ελλάδα. Και τάκι, άσε με να μιλήσω. Ναι, εντάξει. Τότε θα σας έχει νικήσει ο Ολυμπιακός με όλους τους τρόπους. Σας έχει φλωμώσει τα γκολ. Έγραψε ο Παουτζής. Τι θέλει. Δίκαια λέει πήρε το πρωτάθλημα Ολυμπιακός. Μάγκα, πάρε τηλέφωνο τώρα. Τα αναγνωρίζεις. Ναι. Εγώ θα το δω γραμμένο. Τώρα το έγραψε ο φίλος του. Το έγραψε άλλος, δεν με νοιάζει. Εντάξει. Το είδα. Ζούμε μεγάλες Όχι, στιγμές. λέει Καστοριά. Είπε Καστοριά. Όλοι Δεν Καστοριά. το είδα. Λίμνη, Καστοριά, να το. Τι λέει Ολυμπιακός. Ναι, τι. Είναι κορυφαία ελληνική ομάδα. Ο ΠΑΟΚ είναι πέμπτος. Σε παρακαλώ,
Άσε με να μιλήσω παουτζής από Καστοριά. Ορίστε Πάρε, άνθρωπο. πάρε. Πάρε. Όταν δίνω εγώ τον λόγο, τον δίνω. Και να μην το έχει γράψει, το αναγνωρίζεις. Αυτός το έγραψε, αφού είναι ορθόγραφα όλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, φίλε μου. Ο Παουτζής είναι. Είμαι από Καμένα Βούρλα. Όχι, άλλος είναι. Μάκης λέγομαι, Ολυμπιακά. Εσύ. Ο Πάοκ, ο Καστοριάνος είναι. Είσαι με ευχηθώ καλή επιτυχία στο αδέρφιο μας της Παρτιζάν. Να φύγει και στην Τούμπα. Ναι. Είσαι ο Καστοριανός, Από Καστοριά πάω. Λοιπόν. Άκουσε με, επειδή είχα δώσει το λόγο μου ότι θα μιλήσεις, μίλα. Μίλα, να δικαιώσεις και εσύ Μίλα. με το κοινό σου. Ορίστε, ρε. Έκλεισε μόνο. Ρε, Παουτζή. δώσε το λόγο μου να μιλήσεις και το κλείνεις. Ρε Παουτζή, πήρες να πεις την παπαριά σου αυτή, σε έχεις φάει τόσο λαχτάρα. Έχεις αποκτήσει κοινό, σε έχουν συμπαθήσει από τα κλεισίματα. Οι Λοιπόν. Ολυμπιακοί. Τέλος το τηλέφωνο. Σου είπα να μιλήσεις και το κλείσες. Μου έκλεισε το τηλέφωνο, Όχι, έκλεισε το φόβο του. Ναι, ωραία. Άκου. Τέλος, δεν ξαναπάρεις. Είδες, Για να να σου πω. μην... Εσύ, αυτό που είπα πριν, να μην ξαναπάρεις, θα πάρεις πάλι τώρα να μιλήσουμε. Να τα βάλουμε κάτω τις ομάδες του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ, όλες τις ομάδες. Μην πας μόνο ποδόσφαιρο. Όχι, να μιλήσουμε, να μιλήσει για την ομάδα Πού του. θες, Ναι. όπου θέλεις. Τι τίτλους έχω εγώ, Ναι. τι έχεις εσύ, πόσες νίκες έχεις εσύ, πώς εγώ, τι είμαι στην Ευρώπη εγώ, τι στο διάλογο είσαι εσύ. Να τα βάλουμε κάτω, να κάνουμε μια κουβέντα δημοκρατική, με επιχειρήματα και να βγάλει άκρη ο κόσμος και να δώσει δίκιο σε σένα. Θες να σε- Εμπρός. Θέλω να Από βλέπω. Καστοριά πάω. Ναι, μπράβο, Άντε, ρε φίλε, για πες. μίλα, γιατί δεν σε άφηνα άλλη φορά να μιλήσεις, έλα, μίλα. Μα εμάς τους Παοξίδες δεν μας ενδιαφέρουν το πρωτάθλημα. Α, δεν σε Αυτή ενδιαφέρει. είναι η ιδέα. Λοιπόν, πάμε στο βόλεϊ και εκεί πέρα Ναι. σας κάνουμε ό,τι θέλουμε κάθε χρόνο. Ο Ολυμπιακός σε περνάει στο ποδόσφαιρο στα πρωταθλήματα. Σε περνάει στα κύπελα στο ποδόσφαιρο. Σε περνάει στα νταμπ. Σε περνάει στα Super Cup στο ποδόσφαιρο. Σε περνάει στο μπάσκετ. Πρωταθλήματα ευρωπαϊκά σε περνάει ο Ολυμπιακός. Σε περνάει στο βόλεϊ. Σε περνάει στο πόλο. Πού στο διάλο λες εσύ ότι ο ΠΑΟΚ είναι καλύτερη ομάδα. Είσαι κι εσύ μπουμπούνας σαν και τους υπόλοιπους. Σε αφήσαμε να μιλήσεις μετά από τόσο καιρό. Ξεφτυλίστηκες, δεν έχεις κανένα επιχείρημα όπως και οι υπόλοιποι μπαουτζίδες. Πάρ' το Ατάκη, το φίλο σου εκεί πέρα. Σου είχαμε δημιουργήσει και fan club, τρομάρα σου. Ο Άρης στη Θεσσαλονίκη που είναι δίπλα σου σε περνάει στα πρωταθλήματα. Το ξέρεις αυτό εσύ. Ένα άλλο, η Καστοριά. Όχι να απαντήσεις, το ξέρεις. Πώς δεν το ξέρω. Ότι σε περνάει ο Άρης έχει Σου τρία. είπα, ο ΠΑΟΚ είναι η ιδέα. Α, είναι ιδέα. ιδέα, ναι. Στο βόλεϊ δεν είναι ιδέα. Μαλακισμένη ιδέα είναι. Λοιπόν. Τι ιδέα, όλα ιδέα είναι. Δεν μπορείς να μιλήσεις μαζί μας, είμαστε διαφορετικά μεγέθη. Σαν να πιούμε ένα κρασί. Εγώ δεν να, έζησα, άσε, όμως. να πιούμε ένα. Ναι, συγγνώμη. Να πιούμε ένα κρασί για πάρτι μας, χωρίς τις ομάδες θα το πιούμε. Μπορεί να είσαι και καλό παιδί. Ποιος θα πιει. Ναι, λέμε ρε μαζί παιδί. του. Εγώ μπορεί να πιω. Έτσι δεν τρέχει τίποτα. πιες. Αλλά πιες να εσύ. μιλήσουμε για ομάδα, άστο ρε φίλε. Εντάξει, Ρε, μια πιες μαέρισα εσύ. είναι μήπως και καταλάβεις λίγο τι γίνεται. Εγώ τον Τζάκη το θα κατέβω στην Αθήνα να τον βρω. Δεν Έλα να θέλει. με βρεις. Δεν θέλει. Και δεν θέλω να πιω κρασί μαζί σου. Έχετε, είναι σου Θα λέω. σου φέρω το μπουκάλι στο κεφάλι. Έχετε με το την καλή έννοια. το εννοείται. σύνδρομο της Στοκχόλμης. Τέλος πάντων. Τι? Θα το εξηγήσω μετά. Γεια σου, φίλε. Με σύνδρομο. Άκου Παοκτζή, επειδή μιλήσαμε. Ναι. Έχεις το δικαίωμα από εδώ και πέρα να παίρνεις όποτε θες στην εκπομπή, Ναι. τηλέφωνο, αλλά να ξέρεις τι λες. Και να έχεις τη συμπάθειά Θα πάμε μας. στο διαγωνισμό για να φύγουμε. Έχεις τη συμπάθειά μας και εσύ όπως και οι υπόλοιποι να το ξέρεις. Έφαγες την τιμωρία σου. Ναι. Δεν το καταλαβαίνει. 120 μέρες, δεν έπαιρνες τηλέφωνο. Τώρα θα παίρνεις τηλέφωνο όποτε θες. Ναι. Δεν ξαναπαίρνεις. Από Καστοριά ΠΑΟΚ. Άντε γεια! Δεν ξαναπαίρνεις τηλέφωνο εδώ. Όχι, ναι. Για... Μέχρι να πεθάνω δεν ξαναπαίρνεις τηλέφωνο εδώ. Είσαι ψεύτης, είσαι... Όχι, Να μην πω άλλη λέξη. Όχι, να σου να συνεπείς και όταν φάγατε το μπουκιτσί. Ναι, το ναι. Εσύ. Από Καστοριά ΠΑΟΚ. Μας κάνατε... Άντε γεια! Έλα ρε μπουμπούνα. Άντε γεια ρε Παοκτζή! Ρε Παοκτζή! Άντε γεια ρε Παοκτζή! Έλα. Σε όλα τα βήματα σε έχω βυθίσει! Και κάποιος Παοκτζής από την Καστοριά. Εγώ δεν θα πω ποτέ γάμω την Καστοριά. Γάμω τον Παοκτζή που πήρα θα το πω, γιατί η Καστοριά είναι κατακόκκινη. Από Καστοριά ΠΑΟΚ. Άντε γεια! Δικό σου. Κάτσε με στη φύση. Τι έγινε.
Πού ήταν να γιατί. Έτσι. Α, να πω και ένα άλλο. Εσύ τώρα τσίμπησες, επειδή είπα του Άκη να είναι πιο αντεκτικός στα τηλέφωνα. Και σου λέει ο Τάκης να είναι. Με σένα, μέχρι να πεθάνω, στον τάφο μου θα είμαι, θα σηκώνομαι και θα σου λέω άντε γεια. Με τα μακάβρια. Γιατί σε βρωμερό καθήκη. Κάτσε με τα καθήκια. Είσαι βρωμερό καθήκη, Παοκτζού. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, φίλε μου, εσύ. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια. Παοκτζής είσαι, κατάλαβα με τη μία και... Άσε να του μιλάγαμε λίγο. Ούτε πρώτη του χρόνου εσύ. Γιατί είσαι ψεύτης, πήρες μια φορά μες στη μαγιά σου, τι έγινε με το τρένο. Ναι. Εσύ ποτέ. 11 εκατομμύρια Έλληνες θα πάρουν τηλέφωνο, εσύ ποτέ. Καλησπέρα. Τι γίνεται, είναι ο Παοκτζής. Τι ψιθύριζες. Από την Καστοριά ο Παοκτζής. Τι ψιθύριζες. Θα σ' αφήσω. Ποιος είσαι. Θα σ' αφήσω να μιλήσεις ποιος είσαι. Θα αφήσεις να μιλήσουν οι συνωμότες. Όχι, τώρα θα τον άφηνα ρε φίλε. Τώρα θα τον έκλεινα εγώ, θα σου πω εγώ. Ρε δεν πάει να δεις εκεί στη λίμνη της Καστοριάς άμα έχει σπάσει ο πάγος. Ναι, γεια σας. Γεια σου λέω. Από Θεσσαλονίκη παίρνω. Πες μας. Από την Καστοριά παίρνεις. Από Θεσσαλονίκη. Εντάξει, εντάξει. Παοκτζής. Ορίστε. Παοκτζής. Παοκτζής. Πες φίλε, Από την δεν Καστοριά. ήρθε. Με την καπάλα πώς πήγατε χτες. Ούτε Αρετόπουλο στα Σόνι, ούτε κανένα. Θα έχουμε γλέντια μεγάλα. Τι έγινε εκεί πέρα, στη Στέπα. Να μιλάμε, να ακούει ο κόσμος, να καταλαβαίνει. Μην είσαι. Μόνο λόγια είναι αυτό. Με τον Τακώστα να παίξετε και να δείτε τι θα πάρετε. Στο σχολείο δεν σε μάθανε να μιλάς ελληνικά. Στο σχολείο δεν σε μάθανε να μιλάς. Άντε γεια! Ρε, θα πάει πουτσα σύννεφο και περίμενε να δεις και την θέλω να είσαι και τη Δευτέρα. Στο σχολείο δεν σας μαθαίνουν να μιλάτε ελληνικά. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσείς. Από Καστοριά πάω. Ω, Καστοριανός. Πού ήσουν, Καστοριανέ, γιατί άρχισε μια εβδομάδα. Όχι μια εβδομάδα, δεν βγάλατε την Δεν πήρες τη Δευτέρα, ούτε την Παρασκευή. Τι περίμενες να κερδίσεις έτσι όπως κέρδισες. Έφυγες, Καστοριανέ, πάρ' την Τζαπού και δρόμο. Έχεις την Τζαπού. Δείξτε του Καστοριανού. Άντε μπρος. Μπορεί πουτάνα Καστοριανή που θέλει να πάρεις και τηλέφωνο. Πάρε και το... Κάνεις πομπούνα. Ναι, Φαμέ. Εσύ είσαι. Από Καστοριά πάω. Ναι. Έλα, ρε Παουτζή. Πες μας, ρε Παουτζή, σ' αφήνω να μας πεις τι έγινε. Εγώ δεν μπορώ με αυτό. Ναι, μιλάω εγώ, ρε, έλα, ρε. Θα απαντήσω ειλικρινά όμως. Ναι, πες μου. Γιατί έχεις μιλήσει εσύ ειλικρινά, ρε ψεύτη. Έχεις μιλήσει εσύ ειλικρινά, αν είσαι ίδιος. Ο ίδιος, αν είσαι ο ίδιος. Ναι, πες ρε που θα μου πεις και ειλικρινά. Εμείς πάντα ειλικρινά μιλάμε. Εσείς σας τριπουτάνες, οι διφορούμενες. Πες τώρα την ερώτησή σου. Για το περιστατικό με τους συγκεκριτά να μας πείτε τίποτα. Με ποιον. Για τον. Για ποιο είπε. Με ποιον είπες το περιστατικό. Τι είπε μωρέ. Ό,τι πάτε χαίρετε, ρε. Ρε, για την πουτσα που έχεις φάει στο Καραϊσκάκι θα μας πεις τίποτα που έπαιρνες τηλέφωνα εσύ και μας έλεγες θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ και θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Τώρα τι ευαισθησία είναι αυτή. Για την πουτσα. Εκεί για Δεν βρίζεις, Λάκη. Τσαπού πες. Όχι, λέω... Τσαπού. Ρε, άλλο ρετάκι. Τσαπού. Μα είναι ένα γεγονός. Ναι, το τσαπού πες. Μην βρίζεις. Είναι ένα γεγονός. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Γεια σου. Από Καστοριά πάω. Ω, καλά. Άντε γεια! Σένα δεν ξαναπαίρνεις. Εσύ δεν ξαναπαίρνεις. Γιατί Γιατί πήγες να πεις και κάτι που είχε γίνει και άμα θες να μάθεις την αλήθεια θα μπαίνεις μέσα στο ίντερνετ να δεις κάτι βιντεάκια. Όχι, όπως πήρες. Δεν ξαναπαίρνεις ρε. Άστα, ρε. Το όνομά σου δεν πειράζει. Ας είπε τώρα Θεσσαλονίκη. Πες τώρα, γιατί ένα από την Καστοριά δεν τον αφήνει. Ναι, αυτός είναι. Από Θεσσαλονίκη. Ωραία, πες τι θες να πεις, αγόρι. Θα σου πω εγώ τώρα. Θα σε πω εγώ. Όχι, απλώς θέλω να ρωτήσω με το Ρέτο και τον Νικολάου θα δείτε στην Τούμπα φέτος. Όπως ερχόμαστε κάθε χρόνο. Θέλουμε να σας περιμένουμε. Ναι, ρε, τι να περιμένουμε. Εσείς θα περιμένετε. Εμείς ακόμα περιμένουμε πως να έρθετε από πέρυσι. Εσύ. Εμείς ακόμα περιμένουμε. Γελίε Καστοριανέ Παουτζή. Καστοριανός είναι. Τόσο γελίος ήταν. Γελίε. Ευκρινίσω κάτι. Παουτζίδες τηλέφωνο θα παίρνουνε μόνο όσοι είναι από την Καστοριά. Από πουθενά άλλο. Ναι, εσύ. Πάμε στο τηλέφωνο. Από Καστοριά πάω. Ναι, Άντε γεια! είναι σήμερα, εντάξει μας. Ρε καλώς το κρασάκι στην τούρτα. Ποτέ των ποτών. Τα μία θα πηγαίνεις στη Θεσσαλονίκη και παίρνεις τηλέφωνο, θα παίρνεις τα αρχίδια μας. Ναι, θα παίρνεις τηλέφωνο να μας παίρνεις όταν. Επειδή σου είπα πήγαινε στην Καστοριά και πάρε με. Λοιπόν, ναι. Εσύ είσαι βέβαια. Στο κύπελο σας περιμένω. Άντε γεια! Ναι, Ο Παουτζής από την Καστοριά. Ο Βλάκας, ναι. Ο Παουτζής από την Ωραία. Καστοριά. Έλα. Ξέρεις ποιος είναι. Για περίμενε. Ο Τσάν.
Άστο. Κινέζε. Απ' την Καστοριά και Θεσσαλονίκη δεν βγαίνεις. Είσαι ο Κινέζος είναι, ρε. Ποιος Κινέζος? Απ' την Καστοριά. Δεν είναι αυτός, άστο. Δεν είναι. Για Ωραία. πες. Για πάμε. Έλα, Τάκη. Ναι. Τώρα που είπες και για τον Πάο, ο άλλος Σαββίδης, εγώ είμαι πάλι ο Ελευθέρης. Τι είναι Ο άλλος Σαββίδης ήρθε και καλά να πούμε ότι η Ρωσία έχει βάλει 100 εκατομμύρια, αγοράζει, κάνει ράδι. Μη θυμηθώ και ένα αγώνα βόλεϊ. Άκου τώρα. Ό,τι κάνουνε και οι άλλοι εκεί πέρα πάνω. Τι λέγανε, έλα ρε Καστοριανέ, πάρε ρε Παοκτζή απ' την Καστοριά και οι άλλοι Παοκτζίδες που μας είχατε σκοτήσει τον έρωτα. Λοιπόν, ναι. Εσύ είσαι. Πάω από Καστοριά. Άντε γεια! Εσύ δεν θα πάρεις ποτέ στο κοπί. Ποτέ! Εσύ από την Καστοριά. Εσύ ποτέ δεν θα πάρεις από την Καστοριά. Βλέπετε τους Παοκτζίδες συνέχεια κότες που δεν κατέβηκαν πέρσι στο Καραϊσκάκι. Όχι μόνο τώρα εσύ. Τι να πούμε ρε, εσύ, έλα ρε, τι θες να πούμε. Αυτό έχεις καταλάβει. Είναι τροπή σου, δεν είναι. Κάτσε ρε. Τόσες εκπομπές που έχουμε κάνει, αυτό έχεις καταλάβει εσύ. Δεν έχεις καταλάβει ότι δεν έχεις ομάδα. Δεν σε υπολογίζουμε καν. Μέχρι ο Τούτορ έλεγε τι ομάδα είναι αυτή, πάνω να φύγω, δεν έχουμε ομάδα. Δεν έχουμε φορτούνι, δεν έχουμε ντέκε. Αυτό κατάλαβες μόνο εσύ. Βοηθήσαμε με τον Αναστασιάδη 5 βαθμούς μπροστά και έχασε το πρωτάθλημα. Αυτό έχεις καταλάβει. Ότι δεν κατέβηκες μόνο. Είναι σημαντικό πάντως. Είναι τσινιά. Από εσάς τους δύο κατέβηκε κανένας κάποιος στην Τούμπα. Έχει δει πως είναι Τούμπα για να Άκου τώρα πού θέλεις να σου πω. Μπορεί να έχω πάει και να έχουμε πάει και περισσότερα παιχνίδια από σένα. Από σένα ειδικά. Ναι. Από σένα ειδικά. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσύ. Ναι, από Καστοριά πάω. Ναι. Πρεμούρα. Έλα, Το σεντερφόρ του Ολυμπιακού, τον Αρετόπουλο στην Τρίπολη, πώς τον είδατε σήμερα. Δεν κατάφερε να σκοράρει, Έλα ρε Καραγκιόζη. Είσαι γελίος. Είσαι γελίος. Πήρες τηλέφωνο να πεις τι να πεις ρε γελίο. Είσαι ένας γελίος. Εγώ ναι. Ναι, εσείς. Ναι, από Καστοριά πάω. Α, ο Καστοριανός. Για πες μας εσύ. Λοιπόν, Έχεις πάρει 6 κάνεις μαλακίες στο με 3 γκολ του Αθανασιάδη θα χάσετε μεθαύριο. Δεν πες τη μαλακία, σε έλα σου πω. Ρε εσύ Καστοριανέ, έχεις πάρει. Άκου να σου πω τώρα, μην κλείσεις. Χάτρικ θα κάνω Ρε πλάκα, έλα σου πω. Μην κλείσεις. Έχεις πάρει τόσες φορές εδώ πέρα και σε έχουμε μουλάνει στο παπάρι. Τι συνέχεια έκλεισες πάλι. Αυτό, δηλαδή για αυτό είσαστε. Μ' ακούτε? Ναι, ακούμε. Ναι, από Καστοριά πάω. Α, εσύ είσαι, ναι, έλα, πες μας. Μην γελάσεις μόνος σου κι εσύ. Τι είναι να κάνεις. Όχι, δεν γέλα. Αλλά βλέπω ότι όσο πλησιάζουν οι μέρες να πεις όσο πλησιάζουν οι μέρες πλησιάζει και τσαπού που θα φας. Γεια σου και εσένα και στην Καστοριά. Και όπως είναι, πάρε και μια γούνα. Γιατί ο Βασιλιάς είναι γυμνός. Καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ ναι. Εσύ. Από Καστοριά πάω. Α, καλώς το να. Ο ίδιος παίρνουμε. Μπράβο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, παιδιά, η ώρα που περίμενα. Ήρθε η ώρα να κλάστε κανένα αρχίδι. Πώς πήγατε χθες με την καμπάλα. Εκείνη η ώρα. Ναι, από Καστοριά τηλεφωνώ. Ναι, ομάδα. ΠΑΟΚ. Ναι, πες μου φίλε. Ναι, να ρωτήσω λίγο, η Μόλντε και η Χερεφέν έχουν προκριθεί στην Ευρώπη φέτος. Τι να κάνει. Η Μόλντε και η Χερεφέν έχουν περάσει στην Ευρώπη, έχουν βγει στην Ευρώπη φέτος. Τι λέει, μωρέ, κάτσε λίγο να μας κάνει. Κάτσε λίγο γιατί έχουμε εδώ να μας μεταφράζει ένας παουτζίδες. Σιγά σιγά μιλά. Τι είπε. Μ' ακούς? Η Μόλντε και η Χερεφέν, ναι. Ναι, έχουν περάσει, έχουν βγει στην Ευρώπη Ναι, έχει φέτος. περάσει, άκου να δεις, έχει περάσει η Ατλέτικο, επίσης η Γιουβέντους, τόσες καλές ομάδες. Υπάρχει περίπτωση η Ωραία Χερεφέν και η Μόλντε να μαλακία. κληρωθούν τον Ολυμπιακό, δηλαδή. Τι υπάρχει περίπτωση. Η Χερεφέν και η Μόλντε να κληρωθούν Η τον Καμπάλα έχει Ολυμπιακό. περάσει επίσης. Η Καμπάλα που είναι φόβος και τρόμος των Παουτζίδων και των Παναθηναϊκών. Έχει περάσει, ρε, από την Καστοριά. Να δεις γράμματα που έχω για την κούνα σου, για την Καστοριά. Άκου τώρα. Άκου να σου πω κάτι Παουτζή. Καλά το είπες στην πλακία σου. Εσύ γιατί δεν κατέβηκες στο Καραϊσκάκι. Στην Ευρώπη είστε ελίτ. Άντε γεια! Εσύ ρε, εσύ. Άστο ρε, σε ρώτησα, ποια Ευρώπη. Εσένα σε ρώτησα. Γιατί δεν κατέβηκες στο Καραϊσκάκι. Απάντησε και μετά πες για Ευρώπη. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Εσείς. Πάω τι είναι. Ναι. Πες φίλε. Λοιπόν, παιδιά, φέτος βλέπω να δείτε την εποχή της κορνέδας εκεί στην Ολυμπιακή. Εντάξει, να δούμε τους κορνέδες. Δηλαδή, να σου πω,
Πώς το βλέπεις? Κάτσε, να μας Εσύ πέρυσι τι έκανες με τον Αναστασιάδη και με τον Τούτορ, πώς το λένε, τον Κροάτι που διώξατε? Τι έκανες? Που σας είπε... Άκου να σου πω. Αφού μιλάς στο Καρασκάκι θα βρίσκουμε 3 γκολ. Ναι, καλά, εντάξει. Σου έχουμε κάνει τον κολονάρε. Το μόνο που έχεις κάνει είναι να έρθεις στο λιμάνι και να ψάχνεις τις βαλίτσες σου. Άκου μωρή πουτάνα. Πουτάνα στο Καρασκάκι. Άσε με ρε τώρα με το κάτω ευθυγόντικο. Όταν ήταν να έρθει στο Καρασκάκι, δεν ήρθες. Νίκο, ναι. Ναι. Ναι, από Καστοριά. Ναι. Πόσο λίγο ρε παιδιά.